9. Μπράβο, τραβάμε. Έτσι, στήθος. 7. Υπέροχα. Καρδιοτόνικ Βαρουφάκης. Καρδιοτόνικ Βαρουφάκης. Καρδιοτόνικ Βαρουφάκης. Καροτόνικ Βαρουφάκης. Καρδιοτόνικ Βαρουφάκης. Καρδιοτόνικ Βαρουφάκης. Βαρουφάκης. Καρδιοτόνικ. Ποιος έχει πολλή ενέργεια? Όποιος μπορεί και φτιάχνει μέσα στον οργανισμό του ενέργεια. Σήμερα λοιπόν, γεια σου ρε Μανολάρα, έτσι. Σήμερα θα μιλήσουμε πώς μπορεί το σαράβαλο, ο εβδομηντάρης, να πάρει μπροστά, να έχει ενέργεια. Εγώ σε 2 χρόνια θα είμαι 70 χρονών. Δεν θέλω να φαίνουμε σαν σκατόγερος. Ποια είναι η διαφορά μεταξύ του γέρου και του σκατόγερου? Ναι, και του μεγάλου. Ποια είναι? Ότι ο σκατόγερος δεν έχει κίνηση, δεν έχει ενέργεια. Ποιος μπορεί και αξιοποιεί τους μυς και τον οργανισμό για να έχει ενέργεια? Μανώλης. Φίλοι μας γυμναστική, τα έχουμε ξαναπεί αυτά. Μανώλης. Λοιπόν, σήμερα θα μιλήσω για το μεταβολισμό. Λέει ο άλλος, δεν έχω καλό μεταβολισμό ή δεν έχω ενέργεια και τέτοια. Ο μεταβολισμός έχει άμεση σχέση με την διάσπαση της διατροφής. Όταν λοιπόν εγώ φάω ψωμί, το ψωμί μετατρέπεται σε γλυκόζη, το ψωμί. Για να μπορεί όμως το ψωμί να μετατραπεί σε γλυκόζη μέσα στο έντερο, θέλει το ένζυμο αμυλάση. Όταν είσαι μετά τα 50, δεν φτιάχνεις αμυλάση. Δεν φτιάχνεις. Πρέπει λοιπόν να παίρνεις το super digestive που έχει μέσα ένζυμα αμυλάση, της Life Extension. Έτσι. Άμα λοιπόν μείνει άπεπτο το ψωμί, μένει μέσα στο παχύ έντερο, αναπτύσσονται κακά μικρόβια και δημιουργούνται αέρια, διοξείδιο του άνθρακος και τυμπανισμός. Έτσι, πάει αυτό. Μετά λοιπόν εσύ τρως κρέας. Για να μπορεί να διασπαστεί το λίπος, θέλει τη λιπάση. Δεν είναι την Κυριακή να μην φας 4 κιλά παϊδάκια, να τα φας. Αλλά πρέπει να πάρεις όμως μετά τα ένζυμα που θα διασπάσουν τις πρωτεΐνες, το αρνί, για να μην μείνουν στο παχυέντερο. Το ίδιο ισχύει και με το κρέας, το ίδιο ισχύει και με τα τυριά. Άρα λοιπόν μέσα στο έντερο γίνεται ενζυματική διάσπαση των τροφών. Ο μεταβολισμός αυτός είναι η μετατροπή των τροφών σε απλά μόρια, στο λεπτό έντερο. Ο οργανισμός δεν ξέρει ούτε κατσίκι, ούτε ψωμί, ούτε τυρί. Θέλει μόρια γλυκόζης, λιπαρών οξέων και αμινοξέα. Αυτά θέλει, στο λεπτό έντερο. Από εκεί και πέρα αυτά τα προϊόντα μπαίνουν μέσα στο αίμα. Για να μπουν μέσα στο αίμα βοηθάει τα Super Omega 3. Τα Super Omega 3 βοηθάνε όλες τις τροφές, όλα τα μόρια των τροφών να μπουν πιο εύκολα στο αίμα. Αυτό. Εάν τώρα όμως θέλουμε να διώξουμε και τα απόβλητα, τα σκουπίδια που μαζεύονται στο παχύ έντερο, πρέπει οπωσδήποτε να πάρουμε κάθε βράδυ το εντεροάκτιν, το οποίο τι είναι? Σπόροι φιλικών μικροβίων, για να μπορέσουμε το πρωί της Δευτέρας να χέσουμε ό,τι φάγαμε Τσικνοπέμπτη, Παρασκευή, Σαββάτο και Κυριακή, για να φύγουν λοιπόν οι άπεπτες τροφές στην τουαλέτα. Πόσο πιο απλά μπορώ να σας το πω. Σας εξηγώ γιατί σας δίνω τόσες πολλές βιταμίνες και φόρμουλες. Αυτή η φόρμουλα των ενζύμων είναι για τη διάσπαση των τροφών. Εδώ λοιπόν η φόρμουλα των φιλικών μικροβίων είναι για το χέσιμο
Τα ω3 είναι για να μπουν όλες οι τροφές μέσα στα κύτταρα και ξεκινάει λοιπόν ο λεγόμενος οξυδωτικός μεταβολισμός. Τι σημαίνει οξυδωτικός μεταβολισμός? Ότι το οξυγόνο που αναπνέω, παίρνω εγώ οξυγόνο. Το οξυγόνο λοιπόν πηγαίνει μέσα στα κύτταρα και ξεκινάει η οξύδωση. Αυτό που κάνω εγώ λέγεται οξυγόνωση, αλλά το οξυγόνο μπαίνει μέσα στα κύτταρα και δημιουργείται οξυδωτικός μεταβολισμός. Όλα λοιπόν αυτά που σας είπα, κρέατα, ψωμιά και τυριά, μετατρέπονται σε ακέτυλο συνέζυμο α. Αυτό εδώ είναι ένα κύτταρο. Αυτό είναι ένα κύτταρο. Είναι ένα κύτταρο από τα 3 δισεκατομμύρια κύτταρα που έχουμε. Ένα κύτταρο. Για να μπουν λοιπόν, για να μπουν τα μόρια των τροφών μέσα εδώ, θέλει οπωσδήποτε φυτικό χρώμιο. Φυτικό χρώμιο. Όταν είσαι μετά τα 50, και δεν πάρεις φυτικό χρώμιο, δεν μπορεί οι τροφές αυτές, πώς λέγονται, τα μόρια των τροφών να μπουν μέσα. Δεν μπορούνε. Αυτά τα μόρια των τροφών, η γλυκόζη, τα αμινοξέα, τα λιπαρά οξέα, μετατρέπονται σε ακέτυλο συνέζυμο α. Το κύτταρο δεν τον ενδιαφέρει αν τρως εσύ κατσίκι, τον ενδιαφέρει σε ακέτυλο συνέζυμο α αν έχει. Δεν τον ενδιαφέρει αν τρως τυρί, τον ενδιαφέρει αν το τυρί μετατρέπεται σε ακέτυλο συνέζυμο α. Δεν τον ενδιαφέρει αν τρως εσύ μπριζόλα, μπονφιλέ, χέστηκε. Τον ενδιαφέρει αν το μπονφιλέ μετατρέπεται σε ακέτυλο συνέζυμο α. Για να μετατραπεί όμως το τυρί, το ψωμί, η μπριζόλα σε ακέτυλο συνέζυμο α, τι χρειάζεται? Ισχυρή φόρμουλα B. Σας φωνάζω λοιπόν κάθε μέρα να παίρνετε μετά το φαγητό την ισχυρή φόρμουλα B για να γίνετε ακέτυλο συνέζυμο α, και να τροφοδοτούμε τα εργοστάσια παραγωγής ενεργείας που λέγονται μυτοχόνδρια. Εδώ είπαμε είναι ένα κύτταρο και εδώ λοιπόν είναι το εργοστάσιο παραγωγής ενέργειας. Ποιος ξέρει από εσάς ότι το εργοστάσιο παραγωγής ενέργειας λέγεται μυτοχόνδριο? Ποιος από εσάς? Κανένας. Χωρίς μυτοχόνδρια είστε σαράβαλα. Δεν έχουμε ενέργεια. Δεν έχουμε ενέργεια. Μέσα στο κύτταρο σας δείχνω ότι πρέπει να λειτουργεί το μυτοχόνδριο. Για να λειτουργεί όμως το μυτοχόνδριο πρέπει να μετατρέπετε το ακέτυλο συνέζυμο α, να μεταφέρετε το ακέτυλο συνέζυμο α μέσα στα μυτοχόνδρια. Ποιος μεταφέρει το ακέτυλο συνέζυμο α μέσα στα μυτοχόνδρια? Το γράφω εδώ, η καρνιτίνη. Πάρα πολλοί καρδιολόγοι δίνουν καρνιτίνη, αλλά δεν είναι μόνο για να δυναμώνουμε την καρδιά, αλλά πρέπει να δημιουργούμε ενέργεια. Ενέργεια θέλει και ο 40άρης και ο 50άρης και ο 60άρης. Σήμερα λοιπόν η εκπομπή στην ουσία είναι αφιερωμένη στο καρδιοτόνικ και στο μανόλι. Στο καρδιοτόνικ και στο μανόλι. Όταν λοιπόν είσαι 40άρης, 45άρης που ήδη έχει πέσει η ενέργειά σου, παίρνεις το καρδιοτόνικ το οποίο περιέχει καρνιτίνη και παίρνει λοιπόν το ακέτυλο συνέζυμο α που έχει γίνει από το ψωμί, το τυρί και τα παϊδάκια, έτσι, και μεταφέρεται λοιπόν το ακέτυλο συνέζυμο α μέσα στα μυτοχόνδρια και ξεκινάνε 2 βασικοί μηχανισμοί. Ο πρώτος μηχανισμός είναι που λέγεται οξυδωτικός κύκλος, να φτιάχνουμε αμινοξέα. Όταν λοιπόν παίρνετε το καρδιοτόνικ, φτιάχνετε αμινοξέα. Τα αμινοξέα χρειάζονται για τον εγκέφαλο, την καρδιά, το σηκώτη και για τους μυς. Διότι ανανεώνονται με αμινοξέα. Τι μου λέει ο Μανώλης? Φικιόρη, να τρως τουλάχιστον 2-3 φορές
Τη βδομάδα μπριζολάρε. Κρέας, πρωτεΐνη. Πρωτεΐνη. Καταρχήν η πρωτεΐνη δομικό υλικό. Φτιάχνουμε εμείς, μας βοηθάει πάρα πολύ στο σώμα μας. Αλλά τι γίνεται όμως. Για να μπορεί όμως να φτιάχνεται η πρωτεΐνη, να αξιοποιείται η πρωτεΐνη, πρέπει να παίρνουμε το καρδιοτόνικ. Όποιος μετά τα 45 δεν παίρνει το καρδιοτόνικ, δεν φτιάχνει ούτε πρωτεΐνες, ούτε αμινοξέα, ούτε καλόν εγκέφαλο, ούτε καλή καρδιά, ούτε καλά σηκώτη, ούτε καλός μυς, με τίποτε. Διότι δεν δουλεύει αυτός ο οξυδωτικός κύκλος. Δεν δουλεύει. Δουλεύει μόνο όταν παίρνεις το καρδιοτόνικ. Πάει αυτό. Μέσα στο μυτοχόνδριο, εκτός ότι φτιάχνονται αμινοξέα, παράγονται ηλεκτρόνια. Τα ηλεκτρόνια λοιπόν αυτά τα μαζεύει το Q10 και φτιάχνει ενεργειακά νομίσματα. Μέσα στο μυτοχόνδριο υπάρχει το φυσικό νομισματοκοπείο του οργανισμού και λέγεται οξυδωτική φωσφοριλίωση. Και αυτό, κυρίες και κύριοι, γίνεται μόνο με το Q10. Και φτιάχνει λοιπόν ο οργανισμός νομίσματα. Φτιάχνει νομίσματα. Εσείς νομίζετε ότι μόνο τα λεφτά. Εδώ λοιπόν έχω ένα 50 και εδώ έχω ATP. Τι θέλετε να σας δώσω, ένα 50 ή 50 ATP? Ρωτάω τον Έλληνα, είμαι ο Βαρουφάκης. Ρε παιδιά, δεν με βλέπετε. Το κασκόλ είσαι ίδιος. Ναι, είμαι ο Βαρουφάκης και σας δίνω ένα 50 από το ένα χέρι και ATP από το άλλο. Τι θα πάρετε? Το 50 χάσατε. Το 50 είναι για να αγοράσουμε ψωμί, τυρί, κρέας. Αυτό είναι το 50. Αλλά για να μετατραπούν αυτά σε ενέργεια, πρέπει λοιπόν να πάρετε το καρδιοτόνικ που μετατρέπεται σε ATP. Ο Έλληνας, ο Γερμανός, ο Ισπανός, ο Πορτογάλος θέλουν ATP. Μπορεί λοιπόν το νόμισμα να χρειάζεται για να αγοράζουμε κρέατα, αλλά χωρίς ATP είμαστε ψόφιοι. Ποιος φτιάχνει ATP? Το καρδιοτόνικ. Το καρδιοτόνικ λοιπόν, παιδιά, φτιάχνει λεφτά. Ενέργεια. Και αυτή την ενέργεια ποιος την εκμεταλλεύεται? Οι μύες. Όταν λοιπόν δώσετε στους μύες σας ATP, έχετε ενέργεια. Και τότε λοιπόν ο Μανώλης, βάλε κάτω να κάνουμε το κόλπο τεφάβα. Θα δείξουμε μια φοβερή ασκησούλα που την κάνεις απίστευτα. Παιδιά, καρδιοτόνικ και Μανώλης. Τώρα λοιπόν ο 68άρης Ανδρέας Φικιώρης ξαπλώνει πάνω. Ξαπλώνουμε ανάσχελα κάτω στην μπάλα. Έτσι εδώ. Τοποθετούμε φίλοι μας τα πόδια επάνω στην μπάλα, θέλω. Μπράβο. Τα χέρια είναι στο πλάι μας υποστηρικτικά. Έτσι. Και κάνουμε άρες λεκάνης. Αυτό θέλω, ρε Τσακάλη. Πάμε 5 φορές. Ωραία. 4. 1. Υπέροχα. 2. 3. 4. Άλλη μία, μένει στον αέρα. Μπράβο, ρε Τσακάλη. Κοιτάτε εδώ, μιλάμε ένα απίστευτο. Έχεις οριζοντιωθεί. Αυτό λοιπόν, για να το κάνω, θέλω ενέργεια. Καρδιοτόνικ και Μανώλης. Έτσι λοιπόν δυναμώνει η μέση. Πώς δυναμώνει η μέση, ρε? Με τον ορθοπαιδικό ή με τον νευροχειρουργό? Κάνε μου λίγο και τα πόδια αριστερά-δεξιά. Και έχουμε αρχίσει την ημέρα μας με δύναμη, ζωντάνια και ενέργεια. Έτσι, χωρίς δισκαμψίες, χωρίς τίποτα. Έρχομαι εγώ λιγάκι, σ' αγγίζω τώρα λιγάκι πιο πολύ. Εκεί. Καρδιοτόνικ και Μανώλης. Ενέργεια. Αυτή τη στιγμή πόσο? Και 2 κινησούλες άλλαξε όλη η μέρα μας, όλη η διάθεσή μας. Ποιο μπορεί πιο... Από εκεί και πέρα, καθίστε στις καφετέριες να λέτε πώς θα πηδήξετε, τι Viagra μπαίνει στο 50, τον Viagra, τον 100. Όλοι λοιπόν, μετά τα 45 πρέπει να παίρνουν καρδιοτόνικ. Γιατί? Διότι το καρδιοτόνικ έχει καρνιτίνη που μεταφέρει λοιπόν ό,τι τρώμε μέσα στα μυτοχόνδρια, έχει Q10 που μετατρέπει
μετατρέπει τις τροφές σε ενεργειακό νόμισμα, ATP ενεργειακό νόμισμα, και έχει και ταυρίνη, διότι χρειαζόμαστε πάρα πολλά αμινοξέα. Τα αμινοξέα είναι 20, αλλά δεν φτιάχνει ο οργανισμός μετά τα 40-45 ταυρίνη. Η ταυρίνη είναι απαραίτητη για όλον τον οργανισμό, διότι είναι ένα πλέον απαραίτητο αμινοξύ. Έφτιαξες ταυρίνη? Όχι. Άρα λοιπόν χρειάζεσαι καρνιτίνη. Δεν υπάρχει πιο έξυπνη φόρμουλα από το καρδιοτόνικ. Δεν υπάρχει. Όταν λέμε δεν υπάρχει. Τώρα, από εκεί και πέρα δεν σε υποχρεώνω εγώ να πάρεις ένζημα. Εάν όμως έχεις φουσκώματα και προβλήματα, κάνεις κακό μεταβολισμό. Δεν σου δίνω εγώ να παίρνεις το εντεροάχτιν για να χέσεις καλύτερα, αλλά άμα δεν μπορεί να χέσεις, έχεις κακή αποτοξίνωση. Πάει αυτό. Εάν λοιπόν τώρα δεν σου δώσω εγώ οπωσδήποτε τα σούπερ ωμέγα 3, απορροφάς εσύ ωμέγα 6. Τα ωμέγα 6 δεν είναι καλά, τα ωμέγα 3 είναι καλά. Να μην στα δώσω. Πάει αυτό. Από εκεί και πέρα οι τροφές δεν μπαίνουν εύκολα μέσα στο κύτταρο και θέλεις εσύ το σινσουλίν, το οποίο είναι φυτικό χρώμιο. Ακόμα είμαστε έξω από τα κύτταρα. Μέσα στο κύτταρο θέλεις την ισχυρή φόρμουλα B για να μετατραπούν όλες οι τροφές σε ακέτυλο συνέζυμο α. Παίρνεις το καρδιοτόνικ που έχει καρνιτίνη. Παίρνει λοιπόν το ακέτυλο συνέζυμο α και το βάζει στα μυτοχόνδρια και παράγει λοιπόν αμινοξέα και ενέργεια, και το Q10 να κάνεις ενεργειακά νομίσματα. Παίρνεις και την ταυρίνη για να είσαι ταύρος και μετά που πηγαίνεις? Στο Μανόλι. Βρε κόπανε Έλληνα, τα γυμναστήρια είναι 100 ευρώ το χρόνο. Βέβαια, εγώ φωνάζω στο σπίτι μου το Μανόλι, Τρίτη και Σάββατο και μου κάνει γυμναστική. Γιατί? Διότι έχω 650 μύες, έχω πρόβλημα στον αυχένα, στη μέση, στους ώμους, στα γόνατα, και ποιος τα φτιάχνει αυτά? Ορθοπαιδικός. Τι λέτε? Βρε κόπανη, ορθοπαιδικός είναι για διάγνωση και για χειρουργείο. Ο θεράπων ιατρός των μειών, των αρθρώσεων και γενικά της ευεξίας του οργανισμού λέγεται Μανόλης. Γιατί έγινε η Ακαδημία των Γυμναστών? Ρωτάω. Για τις γκομενούλες? Για ποιους έγινε? Η Ακαδημία έχει γίνει για όλους τους ανθρώπους. Οι μεν γκομενούλες και γκόμενοι γυμνάζονται για να έχουν ωραία εμφάνιση, αλλά οι 45άριδες, 50άριδες χρειάζονται έναν Μανόλι για να είναι σε φόρμα. Οι αυχενικοί μύες, οι θωρακικοί μύες, κοίταξε ρε, στέκουμε είσαι ωραία. Λαμπάδα για τον Βουδάρα, είσαι λαμπάδα. Είμαι λαμπάδα. Εγώ σου είχα πει την άλλη φορά σπίτι ότι σε λίγο δεν θα με χρειάζεσαι. Βαρουφάκης. Αυτό να σπάσουμε τα πάμε 4. Βαρουφάκης. 3. Καρδιοτόνικ, Βαρουφάκης. Καρδιοτόνικ, Βαρουφάκης. Χωρίς ενέργεια πώς θα ήμουνα? Κυρίες και κύριοι, σήμερα παρουσιάζω την πιο απαραίτητη φόρμουλα καρδιοτόνικ. Κυρίες και κύριοι, χωρίς ενέργεια είστε για τα μπάζα, για τα αζήτητα. Και οι χοντρές και οι λεπτοί όλοι χρειάζονται καρδιοτόνικ. Χωρίς καρδιοτόνικ δεν αξιοποιούνται οι τροφές. Να το ξαναπώ. Χωρίς καρδιοτόνικ και Μανόλι δεν αξιοποιούνται οι τροφές. Απλώς οι τροφές μετατρέπονται σε λίπος, σε κολάρες, κιλάρες και είστε νοθροί, πεσμένοι. Ενέργεια. Πώς έχει ρε ενέργεια ο Βαρουφάκης? Ο Βαρουφάκης πώς έχει ενέργεια? Πώς έχει ενέργεια ο Βαρουφάκης? Πώς έχει? Γυμνάζεται ο άνθρωπος. Γυμνάζεται ο άνθρωπος. Σας πελιόταν και με βόλεϊ, κάτι. Γυμνάζεται ο Βαρουφάκης. Βαρουφάκια φόρμουλα. Καρδιοτόνικ είναι για να γίνεις Βαρουφάκης. Η Βαρουφάκια φόρμουλα λέγεται καρδιοτόνικ και παράγει ενέργεια. Πάει αυτό. Δεν έχεις λεφτά? Πέθανες. Βέβαια, ναι. Όποιος δεν έχει λεφτά. Εάν έχεις λεφτά, τα λεφτά σου πού θα τα φας? Ή θα τα φας στις γκόμενες. Όλοι οι Έλληνες
Λεφτά δίνεται για το Viagra. Και θέλετε λοιπόν μέσα από τις καφετέριες να πηδήξετε. Κούνια που σας κούναγε. Άμα δεν πάρετε καρδιοτόνικ και δεν σας γυμνάσει ο Μανώλης... Πάντως, γιατρέ, αυτό που είπες είναι το ΑΤΠ με τα χρήματα που θα επιλέξουμε. Φίλοι μας, έχει πολύ μεγάλο δίκιο, γιατρέ, γιατί επενδύουμε εν ολίγη στην υγεία μας. Είναι πολύ σημαντικό αυτό, όταν παίρνουμε ΑΤΠ. Ενέργεια. Ο Έλληνας θέλει υγεία την ώρα που τσουγκράει το κρασί. Όχι, να μην μένουμε στα λόγια. Όχι στα λόγια. Βαρουφάκιον φόρμουλα. Βαρουφάκιον καρδιοτόνικ. Έλα, αγόρι μου. Έλα, πάμε πέντε. Αριστερά. Δεξιά, έτσι θα σπάσουμε τα άλλα τα τρία. Έλα, παιδιά. Δύο. Ένα. Πάμε για διάλειμμα, παιδιά. Πάμε για διάλειμμα. Βαρουφάκιον φόρμουλα. Βαρουφάκιον φόρμουλα. Παιδιά, σας κορυδεύουν όλα τα κανάλια. Όλα τα κανάλια δείχνουν αυτά τα κατεργασμένα και κατεστραμμένα δημητριακά και μετά το μεσημέρι σας μαγειρεύουν σαν να μην ξέρετε να μαγειρέψετε, για να προβάλλουν όλα τα βιομηχανοποιημένα σκατά. Και γίνεται λοιπόν σκατά οργανισμός. Ούτε οι γιατροί ενδιαφέρονται, ούτε τίποτε. Σας κορυδεύουν. Οι γιατροί δίνουν τα συμπτώματα. Όταν λοιπόν φουσκώνει το έντερό σου και εσύ λοιπόν έχεις τυμπανισμό, τι σου δίνουν οι γιατροί, τι σου δίνουν οι γιατροί, σπασμολυτικό, μπισκοπάν. Μα δεν είναι η θεραπεία το μπισκοπάν. Η θεραπεία είναι να μην έχω τυμπανισμό. Λοιπόν, ξεκινάω λοιπόν από εδώ. Μου λέει λοιπόν κάποιος ότι, γιατρέ μου, έχω τυμπανισμό. Έτσι. Για τον τυμπανισμό πρέπει οπωσδήποτε, να το, τι λέει, η Κρίστα 50 χρονών, 50άρα, έχει τυμπανισμό. Γιατί? Διότι δεν διασπούνται καλά οι τροφές. Μωρό μου, θα πάρεις, γράφε εδώ, έτσι, τα Super Digestive της Life Extension. Super Digestive είναι ένζημα. Super Digestive της Life Extension και θα σπάσει τελείως τις τροφές. Θα γίνει πλήρη διάσπαση και δεν θα έχεις τυμπανισμό. Για να μπορείς όμως να χέζεις καλά το πρωί, κάθε βράδυ θα παίρνεις ένα εντεροάκτιν της Dr. Formulas, το οποίο τι περιέχει? Σπόρους φιλικών μικροβίων. Μετά το μεσημεριανό φαγητό που είναι και το πλούσιο, θα παίρνεις 2 digestive και ένα το βράδυ εντεροάκτιν και τέρμα οι τυμπανισμοί. Διότι οι τυμπανισμοί δεν είναι αθώοι, αφενός μεν μπλοκάρουν το μεταβολισμό, παράγουν διοξίδιο του άνθρακα, το οποίο μετατρέπεται σε οξύ, έτσι, και έχεις λοιπόν σοβαρά προβλήματα. Το πιάσατε. Γι' αυτό λοιπόν ξεκίνησα σήμερα με τον ενζηματικό μεταβολισμό. Πάει αυτό. Πάω λοιπόν σε μια πολύ βαριά μεταβολική διατραχή που έχει με τα γονίδια. 60 χρονών ένας κύριος έχει λιποπρωτεΐνη Α. Αυτή λοιπόν η λιποπρωτεΐνη Α, για να μπορεί να καεί, θέλει καρδιοτόνικ. Ενώ ακούγεται ότι είναι φόρμουλα για την καρδιά, τι γίνεται? Μέσα στο καρδιοτόνικ υπάρχει η καρνιτίνη και το Q10. Η καρνιτίνη και το Q10 θα πάρει την λιποπρωτεΐνη Α και θα την κάψει στο μυτοχόνδριο. Από εκεί και πέρα, εάν θέλεις και το Μανώλη ή να πας σε ένα γυμναστήριο, ακόμα καλύτερα. Διότι όλα που καίγονται στα μυτοχόνδρια. Ποιος είναι ο ιατρός των μυτοχονδρίων? Οι γυμναστές. Οι γυμναστές βγήκανε όχι μόνο για τα κοριτσάκια, για τα για τα κοριτσάκια και τα αγοράκια, βγήκανε και για μας τους μεγάλους, που λέγεται θεραπευτική γυμναστική. Και ένας θεραπευτής γυμναστής είναι ο Μανώλης. Ο Μανώλης έχει ξεφύγει από τους απλούς γυμναστάς, γιατί χρησιμοποιεί βιταμίνες, φόρμουλες και έρχεται πακέτο στο σπίτι σου.
Όταν λοιπόν δεν πας στο γυμναστήριο, γιατί βαριέσαι, γιατί βρέχει το ένα, φωνάζεις το Μανώλη και σου κάνει θεραπεία. Και φτιάχνουμε ένα πρόγραμμα πάνω στη Εγώ λοιπόν τα λεφτά μου, τα δίδω στο Μανώλη. Μανολάκι, κράτα τα, αγόρι μου, εσύ, να σε έχει καλά ο Θεός. Τα λεφτά μου, παιδιά, τα ξοδεύω στο Μανώλη και όχι στις γκόμενες. Τα λεφτά μου τα ξοδεύω στο Μανώλη και όχι στις γκόμενες. Μόνο ο Μανώλης με ανανεώνει. Είπαμε, επενδύουμε στον εαυτό μας. Τώρα, αν είχα περισσότερα χρήματα, θα ξόδευα και τις γκόμενες. Τώρα, αυτά που μου περισσεύουνε, τα δίδω στο Μανώλη. Τώρα, με ρωτάνε πολλοί, γιατρέ μου, μπορώ να πίνω κι εγώ καρδιοτόνικ? Όλοι. Όταν λέμε όλοι. Πάντως, γιατρέ, εγώ αυτό που έχω κρατήσει από το καρδιοτόνικ είναι ότι σου δίνει πολλή ενέργεια. Ενέργεια. Και ζωντάνια. Πολύ λοιπόν, σημαντικό. θα σας πω το εξής. Έχω 2 ερωτήσεις με κατάθλιψη. 54 χρονών έχει κατάθλιψη και αϊπνία. Πάω λοιπόν τώρα στην προετοιμασία του οργανισμού για την επομένη ημέρα. Πρέπει οπωσδήποτε να κάνω έναν καλό ύπνο. Ο καλός ο ύπνος με τι γίνεται? Με λεξοτανίλ, με το magnesium της Dr. Φόρμουλας, το οποίο είναι ένα χυλικό μαγνήσιο, το παίρνει στις 9 και αγαπητή κυρία με την κατάθλιψη θα πάρεις οπωσδήποτε και το σεντάρ της Dr. Φόρμουλας για να κοιμηθείς βαθιά. Κάνεις λοιπόν μια προεργασία. Ξυπνάς το πρωί και τι τρως το πρωί? Πολύ σπόρο ψωμί, βάζεις βούτυρο κερκύρας, όχι φλόρες και βιτάμια ιδίες, βούτυρο κερκύρας, μέλι από τον ταΐγετο και καπάκι παίρνεις την ισχυρή και την ενεργοποιημένη βιταμίνη B. Αυτή λοιπόν η ισχυρή και ενεργοποιημένη B θα μετατρέψει το ψωμί, το βούτυρο και το μέλι σε ακέτυλο συνέζυμο α. Και καπάκι θα πάρεις πρωί, μεσημέρι, βράδυ το καρδιοτόνικ και θα πάει όλο το ακέτυλο ένζυμο στο Μανώλη, στα μυτοχόνδρια. Μανώλης και μυτοχόνδρια. Πακέτο. Το πιασες. Θα πάρεις οπωσδήποτε την ισχυρή φόρμουλα B και το καρδιοτόνικ. Ισχυρή φόρμουλα B και καρδιοτόνικ υπό την προϋπόθεση ότι έχεις φάει καλά. Διότι οι γιατροί σου λένε μη φας βούτυρο, πάρε κατάθλιψη. Όποιος δεν τρώει βούτυρο παθαίνει κατάθλιψη. Να το ξαναπώ. Όποιος δεν τρώει βούτυρο δεν πηδάει. Πώς φτιάχνεται η τεστοστερόνη, ρε? Από βούτυρο. Βαρουφάκιον. Σήμερα δίνεις δεν παίζουμε. Η γυναίκα μου, παιδιά, με δίνει η γυναίκα μου. Όπως και το βαρουφάκι, το δίνει η γυναίκα του. Αυτό το κασκόλ το έχει κάνει δώρο πριν 12 χρόνια στο βαρουφάκι. Εμένα έχει 20 ευρώ, αυτόν έχει 1000 παραπάνω. Να πούμε και στη φίλη μας να πάρει και ω3 πρωί, μεσημέρι, βράδυ, θα βοηθήσουν στον εγκέφαλο. Πάρε και ω3 για την κατάθλιψη. Οπωσδήποτε θα σας βοηθήσει. Λοιπόν, η κατάθλιψη, αγαπητές κυρίες και κύριοι, θέλει ενέργεια. Το καρδιοτόνικ ήρθε να δώσει ενέργεια στην διάθεση, στον εγκέφαλο, στην καρδιά παντού. Ενέργεια. Η καλύτερη φόρμουλα είναι το καρδιοτόνικ. Από εδώ οι βιταμίνες και από εδώ το καρδιοτόνικ. Όποιος το καταλάβει, σώθηκε. Μου θύμισε τώρα από εδώ η γυναίκα μου και εγώ πώς το στη μάμα μου τραγούδι. Μπράβο. Φεύγω λοιπόν από την κυρία των 57 χρονών και πηγαίνω σε μια άλλη κυρία η οποία και αυτή έχει κατάθλιψη. 47 χρονών και αυτή. Τι θα βοηθήσει? Κατάθλιψη. Αγαπητή κυρία, γράψε χυλικό μαγνήσιο στις 9, στις 11 η ώρα σεντάρ για να κοιμηθείς, ξυπνάς το πρωί βούτυρο, μέλι και τέτοια, καπάκι την ισχυρή φόρμουλα B και καρδιοτόνικ. Όποιος δεν πάρει καρδιοτόνικ δεν αξιοποιείται το φαγητό, διότι δεν μπαίνει μέσα στα μυτοχόνδρια. Τούτος εδώ είναι ο ιατρός των μυτοχονδρίων. Είναι ο ιατρός των μυτοχονδρίων. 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 Ο ιατρός των μυτοχονδρίων.
Τι άλλο να σας πω. Βαρουφάκιον καρδιοτόνικ. Να πούμε στις φίλες μας για την κατάληψη που θερίζει, να κάνουν και λίγο κίνηση, γυμναστική, υπερπάτημα, γιατί βγαίνουν στον εγκέφαλο. Δεν μου λέτε κάτι, εγώ 68 χρονών με τόσες βλακίες στη ζωή μου δεν έχω κατάθλιψη. Τόνους. Αυτό που με βοηθάει είναι ο ύπνος, η Μπέ και ο Μανώλης. Δεν μου λέτε το Μανώλη. Τι, είμαστε συνεταίροι, παίρνω ποσοστά ή... Όχι. Γιατί τον έχω και τον εκθιάζω. Διότι χωρίς βιταμίνες, χωρίς φόρμουλες και χωρίς Μανώλη δεν πρόκειται να έχετε υγεία με τίποτε. Έτσι. Και βέβαια καλές είναι και οι κάρτες υγείας, καλές είναι και οι κάρτες υγείας, διότι με ένα κατοστάρικο πηγαίνει σε όλους τους γιατρούς. Πολύ καλές είναι οι κάρτες υγείας, αλλά πάνω απ' όλα είναι να καταλάβετε ότι εμείς οι γιατροί μπήκαμε στον ιατρικό σύλλογο για να προασπίζουμε Λεξοτανίλ, Μεζουλίτ, Βολταρέν και τέτοια. Ο ιατρικός σύλλογος είναι η κλίκα, η μαφία, των φαρμάκων. Η υγεία φτιάχνεται από την αληθινή τροφή, από τις βιταμίνες, από τις φόρμουλες και το Μανώλη. Δεν σας τα λένε έτσι οι γιατροί, διότι και οι ίδιοι είναι μέσα στην παγίδα, καπνίζουνε, τρώνε τις βλακίες που είναι στα νοσοκομεία, είναι στα μπαρ και τέτοια. Άρα λοιπόν είναι και αυτοί, πώς να σας πω, όχι το κάνουν επίτηδες, παραπλανημένοι. Η υγεία, παιδιά, άλλο αυτή τη στιγμή να πάθεις μια κολπική μαρμαριγή. Έχω λοιπόν εδώ μια κολπική μαρμαριγή. Ο οποίος είναι μάλιστα η Μαρία, 58 χρονών. 58. Έχει αριθμίες. Οι αριθμίες είναι εξωκαρδιακές και καρδιακές. Μπορεί να πίνεις καφέ πολύ, μπορεί να έχεις τσιγάρα, μπορεί να έχεις θηροειδή. Όλες οι αριθμίες θέλουν χυλικό μαγνήσιο. Ή θα παίρνεις 2 το βράδυ ή θα παίρνεις 3 την ημέρα. Με εγγύηση ηρεμούν οι αριθμίες. Πάει αυτό. Εν συνεχεία, όλα τα προβλήματα της καρδιάς θέλουν καρδιοτόνικο. Όλα. Διότι όταν λοιπόν έχει ενέργεια η καρδιά, λειτουργεί καλύτερα. Άρα αγαπητή Μαρία, θα πάρεις το χυλικό μαγνήσιο και το καρδιοτόνικ 3 την ημέρα. Και θα πας στο νοσοκομείο Ερίκος Ντινάν και θα βρεις τον Ανδρικόπουλο. Και θα σου πει αν αυτές οι αριθμίες τι είδους είναι και αν μπορούν να θεραπευτούν. Διότι ο Ανδρικόπουλος θεράπευσε τις αριθμίες σε μένα και της γυναίκας μου. Πόσο πιο απλά μπορώ να σας τα πω. Πάει και αυτό. Έχω όμως, κάτσε να δεις, έχω και ένα γέρο εδώ. Έχω μια κυρία 86 χρονών, η οποία έχει μαρμαριγή. Τώρα, δεν σου λέω να πας στον Ανδρικόπουλο, γιατί εσύ είσαι πολύ μεγάλη. Τι γίνεται. Μπορεί όμως να σε βοηθήσουνε, όχι μπορεί, σίγουρα θα σε βοηθήσουνε, να πίνεις πρωί, μεσημέρι, βράδυ χυλικό μαγνήσιο. Οπωσδήποτε. 11 η ώρα θα πάρεις το σεντάρ, γιατί μόνο το σεντάρ ηρεμεί την καρδιά και θα παίρνεις οπωσδήποτε το καρδιοτόνι. Πρωί, μεσημέρι, βράδυ. Επιβάλλεται. Παρόλο που ο Ανδρικόπουλος μου έφτιαξε την καρδιά, εντούτοις πρωί, μεσημέρι, βράδυ, παίρνω το καρδιοτόνικ για να τονώνω την καρδιά μου, αλλά και για να παράγω ενέργεια. Σας ρωτάω, έχω ξυπνήσει στις 6 ώρα. Πώς μπορώ να έχω τόσο πολύ μεγάλη ενέργεια. Πώς. Τι κοκαίνη παίρνω. Καρδιοτόνικ. Πόσο πιο απλά μπορώ να σας τα πω. Και τώρα να σε διακόψω για λίγα δευτερόλεπτα. Ναι. Έχω αναλάβει γύρω στις 100-110 μέρες, κάτι λιγότερο, μια κυρία που είχε οστεοπόρωση. Τονίζω, είχε οστεοπόρωση. Μαζί με τη φόρμουλα της οστεοπορώσης που έχει μαγνήσιο, έχει D3, K2 και ασβέστιο και τις ασκήσεις που κάνουμε, τις έχω βάλει ήπιας μορφής, ειδικά για την πάθησή της. Έβγαλε ακτινογραφίες και από οστεοπόρωση, φίλη μας, έπεσε σε οστεοπονία. Γιατρέ μου! Σε 100 μέρες, 110. Γιατρέ! Και έχω χαρεί τόσο πολύ που... Μπράβο. Ρε εσείς, μόνο οι βιταμίνες, οι φόρμουλες, ο Μανώλης με την αληθινή διατροφή φτιάχνει κόκαλα, μυς, αρθρώσεις, τα πάντα.
Το καταλαβαίνετε, αν θέλετε. Οι γιατροί χρειάζονται για το κακό, για το κακό, για το κακό, για το κακό. Από εκεί και πέρα, ο κακός τρόπος ζωής σας είναι που σας καταστρέφει. Το πιάσατε. Ναι. Γι' αυτό μη σταματήσετε να καπνίζετε, μη σταματήσετε να τρώτε ζάχαρη, μη σταματήσετε ό,τι σκατολοίδια έχει μπροστά στο ταμείο εκεί, να τα παίρνετε. Ό,τι σκατολοίδια και κυρίως κοκακόλα. Αχ, τι καλό κάνει. Πάει και αυτό. Λοιπόν, ένας κύριος 60 χρονών κοντεύει να τρελαθεί. Έχει εμβοές ο άνθρωπος. Φιλαράκο, γράψε. Χιλικό μαγνήσιο 3 την ημέρα. Γράψε βιταμίνη C της Dr. Φόρμουλας 3 την ημέρα. Ισχυρή και ενεργοποιημένη B για να φτιάξει τα νευράκια σου 3 την ημέρα μετά φαγητό. Super Omega 3 της Life Extension 3 την ημέρα για να ρευστοποιείται το αίμα σου και μην ξεχάσεις το Bilberry. Εάν τα πάρεις έτσι, κατά 99,9% τέρμα οι εμβοές. Εκτός λοιπόν σήμερα προέβαλα τον μεταβολισμό. Η μετατροπή των τροφών λέγεται πεπτικός μεταβολισμός. Ο πεπτικός μεταβολισμός, κυρίες και κύριοι, γίνεται με ένζημα. Όταν διασπαστούν οι τροφές, θέλουν το καρδιοτόνικ και το μανόλι για να παραχθεί ενέργεια. Σήμερα οι άνθρωποι, επειδή δεν έχουν χειρονακτικά επαγγέλματα, είναι ψόφοι. Πιάνει στους μύες τους και είναι σαν γιαούρτι 0 λιπαρά. Και όλοι οι άντρες θέλουν να πηδήξουν. Κακό δεν είναι κακό. Οι δε γυναίκες τι θέλουνε, νεαρούς. Όλες οι εξιντάρες θέλουν, λέει, να κάνουν έρωτα με νεαρούς. Παιδιά, γιατί τρώμε? Ο πρώτος λόγος είναι για να αντικαθιστούμε τα όργανα και ο δεύτερος είναι για ενέργεια. Οι τροφές μέσα στο λεπτό έντερο διασπώνται με το ένζυμο, στο παχύ έντερο αποβάλλονται με τα φιλικά μικρόβια για αποτοξίνωση και εν συνεχεία μπαίνουν στα κύτταρα με το φυτικό χρώμιο. Μπήκανε στα κύτταρα. Εάν όμως δεν πάρετε το καρδιοτόνικ, μετά από μια ηλικία των 40 χρονών, έχετε λιγότερη καρνιτίνη, έχετε λιγότερο Q10 και παράγετε λιγότερη ταυρίνη. Οπότε λοιπόν πέφτει η ενέργεια. Μετά τα 40-45 πέφτει η ενέργεια. Έρχομαι λοιπόν και σας προβάλλω την καλύτερη φόρμουλα, η οποία τι σου δίνει? Πρώτα ενέργεια. Εάν έχεις ενέργεια, τα πάντα φτιάχνεις. Ενέργεια. Με ρωτάει ένας κύριος 75 χρονών, ο οποίος έχει πάει 3 φορές στον Άγιο Πέτρο. 3 φορές. Έχει κάνει 3 εμφράγματα, έχει πάθει 2 ανακοπές και μου λέει, μπορεί να πάρει καρδιοτόνικ? Επιβάλλεται, φίλε, επιβάλλεται. Πρωί, μεσημέρι καρδιοτόνικ για να δυναμώνει η καρδιά σου. Αλλά μην ξεχνάς όμως και την βιταμίνη C 3 την ημέρα, οπωσδήποτε θα σε βοηθήσει πολύ. Πάει αυτό. Επαναλαμβάνω. Το σπουδαιότερο πράγμα πάνω απ' όλα είναι η ενέργεια. Έτσι. Όταν δεν έχεις ενέργεια, δεν έχεις κέφι. Δεν είναι μόνο η κατάθλιψη, απλώς σούρνεσαι. Θέλουμε λοιπόν οπωσδήποτε να έχουμε καλές αρθρώσεις. Ποιος βοηθάει τις αρθρώσεις? Οι φόρμουλες και ο Μανώλης. Πάντως όχι ο καναπές, φίλε μας. Λοιπόν. Εδώ λοιπόν έχω τα γόνατα. Από τα γόνατα πάσχει όλος ο κόσμος. Κυρίως μετά τα 50. Πρόσεχε. Θα πάρετε, όταν έχετε μεγάλο πρόβλημα, το αρθριντόλ 2 πρωί, 2 βράδυ. 2 πρωί, 2 βράδυ. Για τον πρώτο χρόνο. Τον επόμενο χρόνο θα παίρνετε 1 πρωί, 1 βράδυ. 1 πρωί, 1 βράδυ. Έτσι. Αυτό το λέω για μια κυρία 45 χρονών, η οποία πονάει στα γόνατά σου. Εσύ λοιπόν είσαι 45άρα. Θα πάρεις το αρθριντόλ 2 πρωί, 2 βράδυ, έτσι, για τον πρώτο χρόνο. Τον επόμενο χρόνο δεν τα κόβεις, απλώς ελαττώνεις τη δόση. 1 πρωί, 1 βράδυ. Πάει αυτό. Τώρα,
Για κάνα 2-3 μήνες πάρε και το Βρομεάκ για να κάνεις πιο γρήγορη αποθεραπεία. Το αρθριντόλ έχει μέσα αντιφλεγμονώδη. Αλλά τι γίνεται όμως, για να έχουμε πιο γρήγορη αποθεραπεία, παίρνουμε και το Βρομεάκ για 2-3 μήνες. Επειδή είσαι 45, για 2-3 μήνες φτάνει. Πρόσεξε όμως, θα πας και θα ζητήσεις το καλύτερο κολαγόνο του κόσμου, που το φτιάχνει η Αμερική με το βιοκολαγόνο. Η Life Extension έχει το καλύτερο κολαγόνο και θα παίρνεις ένα κάθε βράδυ. Αυτό το κολαγόνο δεν είναι σαν όλα τα άλλα, είναι ατόφιο, είναι άθικτο. Και θα παίρνεις ένα βιοκολαγόνο, παίρνε το εφόρου ζωής. Και σου κάνει καλό και στα γόνατα, σου κάνει καλό και στη μάπα. Ναι, και στο πρόσωπο. Πάρα πολύ. Έτσι, με εγγύηση. Και εν συνεχεία. Ασκησούλες θέλουμε, φίλοι μας. Εδώ, εμπρός, αυτή την ασκησούλα. Μπορεί να κάνεις και λίγο αριστερά-δεξιά. Να κάθεσαι και λίγα θρηματάκια θα μας κάνεις εδώ. 3, 2, 1. Τέλος. Τι άλλο μπορώ να σας πω. Παιδιά, το γυμναστήριο δεν είναι μόνο για, δεν είναι μόνο για τις νέες κοπέλες. Για όλο τον κόσμο. Είναι και για τους μεγάλους. Η γυμναστική είναι θεραπεία. Τι είναι η γυμναστική? Θεραπεία. Ορθοπαιδικός δεν θεραπεύει. Ο ορθοπαιδικός κάνει χειρουργείο και κάνει διάγνωση. Ο θεράπων ιατρός αρθρώσεων οστών μειών είναι ο Μανώλης. Μανώλιδες υπάρχουν πολλοί. Εγώ έχω το Μανολάρα μου. Με έχει σώσει. Εντάξει, το θέμα είναι ότι έχεις θέληση για τρουδάρα αυτό. Έχω θέληση. Οι βιταμίνες, παιδιά, με βοηθάνε. Ο ύπνος, οι βιταμίνες, η διατροφή και η γυναίκα μου. Εμένα και το βαρουφάκι μας δίνουν οι γυναίκες μας. Ναι, η γυναίκα του Βαρουφάκη είναι η κυρία Στράτου, πάμπλουτη και αγοράζει μπάρμπερι. Εμένα αγοράζω από τη Λαϊκή, εδώ με αυτό από τη Λαϊκή είναι. Διότι άλλο τώρα Βαρουφάκης, άλλο τώρα Φικιώρης, αλλά όμως και οι δύο έχουμε ενέργεια. Ο Βαρουφάκης γιατί είναι φτιαγμένος στα γονίδια του και εγώ όλα τα οφείλω στο καρδιοτόνικ. Κυρίες και κύριοι, σας παρουσιάζω το καρδιοτόνικ για να σας σηκώνετε η ενέργεια, να μπορείτε να περπατάτε, να αυτόνετε. Σωστά τα λες. Καλά τα λέω, Τέλεια. Καλά τα λέω. Πάμε έτσι, θα σπάσουμε έτσι. 3, 2, τραβάμε. Κουμπάρε! 1. Το κουνέλι! Άλλη μία. Τέλεια. Πετάει η ομάδα για τρουδάρα. Πετάει. Κυρίες και κύριοι, όλα τα οφείλω στο καρδιοτόνικ και στο Μανώλη. Έτσι. Λοιπόν, αρχίζει και τα χάνει 81 χρονών. Κουκλάρα μου, το βράδυ θα πάρεις 2 χιλικά μαγνήσια και θα παίρνεις πρωί, μεσημέρι, βράδυ την ισχυρή και ενεργοποιημένη μπε για να σου διορθώσει τη μνήμη. Ισχυρή και ενεργοποιημένη μπε μετά το φαγητό. Με εγγύηση Ανδρέας Φικιώρης. Λοιπόν, λιποπρωτεΐνη Α, 60 χρονών. Άκουσε πέδαρε, το καρδιοτόνικ που έχει μέσα την καρνιτίνη και το Q10 ρίχνει τη λιποπρωτεΐνη Α. Ένα το κρατούμε. Εν συνεχεία θα πάρεις οπωσδήποτε σούπερ ωμέγα 3 και θα πάρεις 3 την ημέρα και αυτό και θα πάρεις το CLA της Life Extension όμως. Το CLA το οποίο είναι συζευμένο λινολεϊκό οξύ και θα σου ρίξει τη λιποπρωτεΐνη. Αυτά τα 3. CLA, η θιέλαια της Life Extension και καρδιοτόνικ. Το καρδιοτόνικ είναι μια φοβερή φόρμουλα για το μεταβολισμό. Μια φοβερή φόρμουλα για τα λιπίδια, διότι τα μεταφέρει και τα καίει. Τα μεταφέρει με την καρνιτίνη και τα καίει με το Q10. Πόσο πιο απλά μπορώ να σας το πω. Ελκώδικολίτιδα 30 χρονών. Φίλε, οπωσδήποτε πεπτικά ένζημα το μεσημέρι, κυρίως μετά το φαγητό, και θα παίρνεις λοιπόν τα ηχθιέλαια. Τα ηχθιέλαια λοιπόν ηρεμούνε το έντερο. Τα ηχθιέλαια της Life Extension, Super Omega 3. Τα Super Omega 3 ηρεμούνε το έντερο. Πάει και αυτό. Πάω σε προβλήματα σηκωτιού. Το σηκώτη λοιπόν, παιδιά, το ταλαιπωρούμε με τα γλυκά, το πολύ ενόπνευμα, αλκοόλ, μπράβο,
Έχω λοιπόν μια κυρία η οποία κάνει πέτρες στη Χολή. Αγαπητή κυρία και οι υπόλοιπες κυρίες, θα πάρετε το ΣΑΜ πρωί, μεσημέρι, βράδυ, ΣΑΜ της Life Extension, ΣΑΜ πρωί, μεσημέρι, βράδυ, και θα ανοίξουν τα χοληφόρα. Καπάκι, θα πίνετε ελαιόλαδο παραγωγού και πολύ νερό για να φεύγουν οι λάσποι και οι πέτρες. Συγχρόνως όμως, για να λειτουργεί καλά το σηκώτη, τι θέλει, ισχυρή φόρμουλα B, 2 την ημέρα, και ηχθιέλαια 2 την ημέρα. Και μην ξεχνάς να τρως γλυκά. Όταν τρως γλυκά, ο Φικιώρης θα σου βγάζει τις πέτρες και τα γλυκά θα στις κάνουν. Μόνο τα γλυκά βοηθάνε τους γιατρούς να τα κονομάνε. Τα γλυκά, οι γιατροί όλη την ημέρα εύχονται να τρώτε γλυκά και να καπνίζετε. Και άφθονο νερό, έτσι, αυτό. Πάει και αυτό. Θα πω άλλη μια κουβέντα. Καρδιοτόνη.